Καλησπέρα. Θα σε χορέψει Πετρούλα στο ταγκό, Αργεντίνικο λιοντάρι μου. Σε σένα το λέω γκαλετάκι μου, με το 7 το τυχερό, στη φαρδιά σου φανέλα. Μπάλα μου αντίθαση, μπάλα μου μεγάλη, κάνε αύριο το θαύμα σου. Μπες στα δίχτυα και τέλειασέ τους πάλι. Είμαι η Πετρούλα, κόκκινη και με κάργα αδρεναλίνη. Στις φλέβες μου κυλάει μια μεγάλη στρογγυλή μπάλα που πάει πέρα δώσε, σαν τα κύματα της Παλήριας, με προορισμό τα δίχτυα της Σεντετιέν, της γνωστής γαλλικής περιοχής, με τα ωραία μακαριά δίκανα. Αχ, και να ήμουν άντρας, να φοράγα το καυτό μου σορτσάκι, να σου καραμανδερία την μπάλα και με γρήγορα τάκλιν και σκληρά άγρια τζαρτζαρίσματα στους εχθρούς, να το σήκωνα το ηθικό της ομαδάρας μου. Αλλά δεν είμαι άντρας, μόναχα η φτωχή και απροστάτευτη Πετρούλα, που θα αρκεστώ να κλωτσίσω κρυφά με νάζι την μπάλα, προσέχοντας όμως να μην με βγάλει ο κακός διαιτητούλης offside. Και στη συνέχεια, με μια εκπληκτική κεφαλιά ψαράκι ή με το ένα ευθύβολο ψαλιδάκι, να στείλω για χάρη σας, φίλαθλα αγοράκια μου, τη στρογγυλή θεά στα άγρια βάθη των διχτυών, παρέα με τον φύλακα των τερμάτων. Για αύριο προβλέπω καιρός να σουτάρει τοπικές βροχούλες και χιόνια στα ορεινά και στις περιοχές με ψηλό και μακρύ υψόμετρο. Στα δυτικά θα ξεμητήσουν βροχούλες, χιονάκια στα ορεινά και καταιγίδες στις περιοχές με θάλασσα. Στο υπόλοιπο της χωρίτσας θα έχουμε νεφώσεις με τοπικές βροχούλες. Οι ανεμούλιδες με τα χρυσά πόδια θα τρέχουν δυτική από νότιες διευθύνσεις 4 με 5 μποφόρ, ενώ στα ανατολικά θα σκοράρουν νοτιοδυτική με την ίδια άγρια φύλαθλη ένταση. Η καυτή θερμοκρασία της μπάλας θα κοιμαθεί στα βόρεια από -2 έως 10, στα δυτικά και κεντρικά από -3 έως 15 και στα νησιά με τις θαλάσσιες θύρες από 7 έως 16 βαθμούς Κελσίου. Αττικούλα μου, πρόσεξε, γιατί την τελευταία φορά που πήραν οι καυτοί μου Βραζιλιάνοι, Διογκούλης μου και Ντουντούλης μου, παίζει να σε μπερδέψουν με την μπάλα και να σε σουτάρουν στα δίχτυα. Για σένα εύθραυστη φίλη μου, προβλέπω νεφώσεις με ανέμους που θα πνέουν νοτιοδυτική έως 5 μποφόρ. Η θερμοκρασία του γηπέδου της καρδιάς σου θα κοιμαθεί από 4 έως 14 να είναι τα γκολ σου, Διογκούλη μου. Θεσσαλονίκη μου, το ξέρεις ότι ο προπονητής του Ολυμπιακού Βαλβέρδε ήταν Βάσκος. Καιρό ήθελα να γνωρίσω ένα Βάσκο. Τον παίρνουμε από απόκρυψη, να τον πειράξουμε. Θα πέρασουμε τέλεια. Για σένα, φιλενάδα, προβλέπω νεφωσούλες με βροχές στα παιδινάκια και χιόνια στα ορεινάκια. Οι αετοί ανεμούλιδες σου θα πνέουν νοτιοανατολική 3 έως 4 μποφόρ, ενώ η καυτή σαλονικιώτισσα θερμοκρασία σου θα κοιμαθεί από -2 έως 9 βαθμούς Κελσίου. Διεθνές αθλητικό ρεπορτάζ. Όμορφη μου Βραζιλία, μη στεναχωριέσαι. Η Ελλάδα και η Πετρούλα θα φροντίσουν τα αγοράκια σου Διοντούλης και Διόγκο να μην νιώσουν στιγμή μοναξιά. Σιγά μην τους λείψει ο αυριανός σου ήλιος όταν θα έχουν κοντά τους την ηλιοστάλαχτη Πετρούλα. Είμαι η Πετρούλα και μόλις τελείωσα.